Σήμερα πάμε Δημοκρατίας με τον Αντώνη πάλι. Άλλη μια μέρα που θα κάνουμε φωτογραφίες για αντιδήμονο η Ραφαέλα. Άννα μου και ο Αντώνη. Όχι πάλι στη Φλέμη, πάμε ρε μαλάκα. Πού να πάμε ρε φίλε? Πάμε Ευκλήδη. Τώρα καλή θα φτάσαμε. Να, τι φτάσουμε βρε μαλάκα. Με τραλάνεις. Σταμάτα! Διάλεξε. Πάμε, έλα. Πού θες, διάλεξε. Πάμε ρε μαλάκα που είναι δίπλα. Why are you gay? Recipes my granny, she got hit by a bazooka. Όταν πρωτοξεκίνησα να βγάζω φωτογραφίες τους σταθμούς, κάνω φέρτα στη Δημοκρατία γιατί δεν είχα ξαναφάει ποτέ. Ήρθα, βγήκα από το μετρό, από το τέτοιο, κάνω μία την κάμερα μου έτσι, λέει no carding camera. Και δεν είχα την κάρτα και πήγα, ας πούμε, κοιμήθηκα, δηλαδή βαρέθηκα τελείως. Μ' αρέσει αυτό, αλλά ρε φίλε το έχω βγάλει πολλές φορές. Βασικά αυτό είναι το αγαπημένο μου πράγμα για αυτή τη σειρά ρε φίλε. Δηλαδή δεν ξέρω που πάω, απλά πάω. Αν ξέρεις, έχουμε έρθει σε πολύ κακή περιοχή. Δεν θα μας πάνε. Οι Δημοκρατίες είναι λίγο πολύ επικίνδυνοι ρε φίλε, σε γενικά πλαίσια, λίγο εντάξει. Τέλειο, υπέροχο. Μαλάκα βαριέμαι. Emotional damage. Λες να τα κάνουμε μαζί η Δημοκρατία σου. Και νου σου τίποτα δεν έχει ρε μπρο. Μαλάκα εντάξει, τα τελευταία είναι τώρα. Εγώ λέω να πάμε κάνω σου. Πάμε κέντρο ρε μαλάκα. Μαλάκα Δημοκρατίας, τι στο Μπούτσο ρε φίλε. Εντάξει, φταίει και η ώρα που ήρθαμε, είναι Κυριακή 3 ώρα το μεσημέρι. Μάλλον. Όλοι σπίτια τους είναι, αλλά και πάλι. Μα δεν είχε να τραβήξει τις ήλιες. Γέτο μαλάκα, στο Oldblock. Roblox. Παίρνει η μάνα μου τηλέφωνο και μου λέει πολύ ωραία τα vlog λέει, που κάνεις τα βιντεάκια, πάρα πολύ ωραία. Αλλά μη βρίζεις ρε μάνο, μα μη βρίζεις. Δίκιο έχει. Οπότε για την κυρία Αγγελική δεν θα ξαναβρίσουμε. Καλά τα λέει. Κυρία Αγγελική, εγώ του λέω να μιλάει άσχημα. Φέρον επιτέλους το παίρνω. Κάμω τη Δημοκρατία την κάμω. Μη βρίζεις ρε. Μα δεν με ενδιαφέρει! Πρόστιμο. Τζάμπα σε πληρώνω. Εγώ να βγάζω τον κόλλο μου, να βγάζω φωτογραφίες, να τέτοιο, να βγάζω 5.000 φωτογραφίες και να παίρνω 100 views στο YouTube. Η πρώτη μαλακία ήταν 5 λεπτά. 5 λεπτά, πήραμε 300, στο TikTok παίρνω 200 views. Στα story μου κάνει μόνο like η Ραφαέλα και η μάνα μου και ο Αντώνης. Hello darkness, my old friend. Παρατάω μαλάκα. Παρατάω. Πώς είναι η μουσική. Όχι ψήψη. Τι μου είπες πριν. Σου είπα. Τώρα τι μου είπες. Τι. Ότι είμαστε. Είμαστε σε επικίνδυνα σημεία. Γιατί είναι επικίνδυνο. Γιατί είμαι γκέι και με κυνηγάνε εμένα.
Ρε εσύ, Δεν ξέρω να μιλήσεις έτσι. βρίζεις από πριν. Τα λεφτά που πληρώνω θα πάρω πίσω. Είναι όλα κολόμπαρα. Όλα κολόμπαρα είναι. Κολόμπαρα, παντού. Δεν είμαι καθόλου ικανοποιημένος με τις σημερινές φωτογραφίες. Εγώ πιστεύω ότι θα σ' αρέσουν όταν πας κάτω στο PC. Τώρα δεν έχεις φάει κιόλας επειδή πεινάς έτσι. Χολάει. Θα δεις ότι όταν φας θα σου ανοίξει και όρεξη. Ναι φίλε, δεν ξέρω, δεν... Θέλω απλά να τελειώνω με το μετρό. Γιατί Μετά εντάξει, πιάσα αστικά. να πιάσω μαλάκα την Άνω Πόλη. Που είναι πολύ ωραία. Θα πάμε κι άλλο πολύ. Οκ ρε φίλε, είναι πολύ ωραία η σειρά με το μετρό, γαμάει, οκ, είναι πολύ γαμάτι. Μέχρι να βγει της Καλαμαριάς. Ναι, και επίσης Αλλά μην έρθεις στο κοντά μου σου έχω πει. ήταν ωραία στην αρχή ρε φίλε, που ήταν οι πρώτες στάσεις, Νέα Θετία, ξέρω εγώ, Βούλγαρη. Α, έχεις πάει σε αυτές. Σε όλες έχω πάει ρε. Εκεί πέρα ήταν ωραία γιατί δεν ήξερα και στην περιοχή. Δηλαδή πήγαινα και όντως ήμουνα σε ένα μέρος που δεν ήξερα καν και απλά πήγαινα και έβγαζα ξέρω εγώ κόσμο και τέτοια. Τώρα πια έχω έρθει εδώ πέρα 5.000 φορές, δηλαδή βαριέμαι να κάνω τέτοια πράγματα κάθε μέρα, δηλαδή να βγάζω τέτοια πράγματα κάθε μέρα. Δεν ξέρω, μπορεί να περνάω για κάποια φάση της ζωής μου, αλλά εντάξει, δεν θέλω πια, δεν έχω πολύ όρεξη, να σου πω την αλήθεια. Θέλω κάτι καινούριο, δεν μπορώ, έχω βαρεθεί εδώ πέρα. Στόματος έτσι. Λαδάδικα. Εγώ ξέρεις, είμαι σαν στο τέλος. Σλαντίνες, πρεζάκια, φασέ κι εγώ. Όχι ρε μαλάκα, μια χαρά είναι. Δηλαδή να μην του βάρεις μπουκί. Όχι ρε. Πού είσαι? Το σημερινό βίντεο παιδιά, ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε. Στείλτε μου 15 ευρώ PayPal. Ανεβαίνει το ποσό από ό,τι έχετε καταλάβει. Iris, PayPal, Revolut, ό,τι έχετε, τα δέχομαι όλα. Αυτά. Ευχαριστούμε, καλή συνέχεια. Κάνω τον Τραμπ. Κάνω τον Τραμπ.